Καλησπέρα σε όλους. Να ευχαριστήσουμε που είστε εδώ. Έχουμε καμιά 80 διαδικτυακά αυτή τη στιγμή και σιγά σιγά θα συνεχίσουν όπως κάθε χρόνο να αυξάνονται. Είμαι ο Δημήτρης Ρίχτερ, έχω την τιμή να είμαι αντιπρόεδρος στο Ελληνικό Ίδρυμα Καρδιολογίας και είναι μεγάλη χαρά και συγκίνηση να κηρύσω την έναρξη του 39ου συνεδρίου, κυρίως διότι είναι ένα συνέδριο συνυφασμένο με τις πρώτες παιδικές μου μνήμες ως καρδιολόγος, όταν όλοι πηγαίναμε με δέος. Δεν ταξιδεύαμε εύκολα τότε, ειδικά ως ειδικευόμενοι δεν ταξιδεύαμε ποτέ. Βλέπαμε τα μεγάλα ονόματα, ένα δέος στο ότι υπήρχαν όλοι αυτοί στην Ελλάδα. Τα πράγματα αλλάζουν, η επικοινωνία είναι πιο εύκολη, τα συνέδρια είναι πιο διαδικτυακά, όλοι πάνε πιο εύκολα, αλλά το συνέδριο είναι ακόμα εδώ, στη 39η εκδοχή του, χωρίς να είναι πια το μοναδικό καρδιολογικό, είναι σίγουρα το παλαιότερο καρδιολογικό και θα είναι μεγάλη χαρά φέτος όσοι το παρακολουθήσουν να το βρούνε για άλλη μια φορά ενδιαφέρον. Κύριος στόχος του συνεδρίου αυτού είναι οι κλινικοί καρδιολόγοι. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι ασκούν την καθημερινή κλινική ιατρική και οι οποίοι έχουν την ανάγκη να ακούσουν από ειδικούς στον κάθε τομέα τις τελευταίες εξελίξεις. Διότι όπως είχαν σχολιάσει στην Ευρώπη σε ένα από τα διάφορα φόρουμ και councils που είχα την τιμή να είμαι πρόεδρος αυτών των κλινικών καρδιολόγων, ο κλινικός καρδιολόγος είναι αυτός ο οποίος δεν ξέρει τίποτα πάρα πολύ καλά, αλλά ξέρει λίγο απ' όλα. Και στην πραγματικότητα καλείσαι στο ιατρείο σου να έχεις μια γνώση αρκετή σε όλα τα σημεία, ώστε να μπορέσει να καλύψεις τον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου, χωρίς πάντα να έχεις την κάλυψη ενός νοσοκομείου. Το πρώτο θέμα είναι ένα ενδιαφέρον debate, το οποίο ήταν σχετικά με την απώλεια βάρους. Τι είναι τελικά, ποια είναι η καλύτερη σχέση αποτελεσματικότητας και ασφάλειας? Είναι τα φάρμακα με τη δίαιτα? Είναι το χειρουργείο? Τι φοβόμαστε από το χειρουργείο? Από τη μία πλευρά, στο κομμάτι δίαιτα και φαρμακευτική αγωγή, θα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας την κυρία Πέπα, καθηγήτρια ενδοκρινολογία στο Αττικό Νοσοκομείο. Από την άλλη πλευρά είχαμε έναν εξαιρετικό χειρουργό, τον κύριο Παπή, ο οποίος δυστυχώς, διότι τα χειρουργεία δεν είναι πάντα όσο απλά θέλουμε, έχει καθυστερήσει, είναι από το πρωί με σε ένα χειρουργείο, δεν θα τελειώσει. Οπότε μετά την κυρία Πέπα θα έχουμε ένα διάλογο μεταξύ ενός κλινικού καρδιολόγου και μιας ειδικής ενδοκρινολόγου για το τι να φοβόμαστε στο χειρουργείο, πότε να το στείλουμε. Ταπεινές μου γνώσεις λένε ότι η SOS τότε είχε δείξει βελτίωση στο θάνατο στους παχυσάρχους που χειρουργήθηκαν, αλλά το ερώτημα είναι ποιους θα στείλουμε και τι μετά πρέπει να προσέχουν. Τελειώνω εγώ, ένας απλός πρόεδρος είμαι, και καλώ στο βήμα την κυρία Πέπα να μας μιλήσει για δίαιτα και φαρμακευτική αγωγή. Σας ευχαριστώ πολύ, απολαύστε το. Δεν τελειώνει ποτέ ο κύριος Ρίχτερ, γιατί είναι παντού, έτσι, παντού και πάντα, αλλά προς το παρόν κάνει μια διακοπή για να μπορέσουμε να έχουμε ένα θέμα για το οποίο θα συζητήσουμε. Εγώ νιώθω πραγματικά μεγάλη χαρά για την πρόσκληση, μεγάλη τιμή για την πρόσκληση. Πάντα με τους καρδιολόγους έχουμε τις καλύτερες σχέσεις. Είμαι στο Αττικό Νοσοκομείο 20 χρόνια. Άλλα 10 χρόνια συνεργάζομαι με τη ΓΑΜΑ Παθολογική Κλινική στο Νοσοκομείο Σωτηρία. Οπότε με τους παθολόγους καρδιολόγους έχουμε άριστες σχέσεις. Και σε αυτό που είπε ο κύριος Ρίχτερ, ότι καλό είναι να έχουμε γενικές γνώσεις, αυτό δεν ισχύει μόνο για όσους ανθρώπους έχουν ιατρία, αλλά και για μας, τους κλινικούς γιατρούς, με ερευνητικές δραστηριότητες, με ερευνητικές ανησυχίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια εφόλης της ύλης γνώση. Πρώτον, για να μπορούμε να τη μεταφέρουμε, αν την ξέρουμε και αν τη δουλέψουμε σωστά. Και δεύτερον,
Γιατί την χάνουμε να έχουμε πληθώρα περιστατικών, πληθώρα ασθενών με ποικίλα προβλήματα, οπότε δεν έχουμε πάντα τη δυνατότητα εμείς σαν ενδοκρινολόγοι, δεν είμαστε 10 ενδοκρινολόγοι με 10 διαφορετικά φόκους που να αντιμετωπίζουμε τους ασθενείς, άρα καλούμαστε να βλέπουμε εφόλης της ύλης τον άνθρωπο ο οποίος ζητάει τη βοήθειά μας όσον αφορά τα ενδοκρινολογικά του προβλήματα. Λοιπόν, μετά από αυτή την εισαγωγή, δεν μπορεί να λείψει από μία ημερίδα, από ένα συνέδριο, από μία συζήτηση μεταξύ μας, το θέμα της παχυσαρκίας. Αυτή τη στιγμή η παχυσαρκία είναι ένα φαινόμενο το οποίο μας απασχολεί όλους. Και μας απασχολεί όλους γιατί, όπως ξέρετε, και ξεκινώντας από αυτό το βαρετό, το επιδημιολογικό στοιχείο, αυτή τη στιγμή πάρα πολλοί άνθρωποι, 650 εκατομμύρια άνθρωποι το 2020, θεωρήθηκαν ότι είναι παχύσαρκοι σε όλο τον κόσμο. Αλλά δεν είναι μόνο αυτοί μετρήθηκαν. Το θέμα είναι ότι θα διπλασιαστούν το 2030. Με αποτέλεσμα, είναι ένα πρόβλημα το οποίο ήδη το αντιμετωπίζουμε. Καταλαβαίνω, μάλλον πιστεύω, συμφωνείτε μαζί μου, κάποτε βλέπαμε έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν παχύσαρκος και θεωρούσαμε ότι ήταν κάτι που το βλέπαμε στις ταινίες, στις αμερικάνικες ταινίες. Εγώ που έκανα 3,5 χρόνια στη Νέα Υόρκη, πριν κάποια χρόνια έβλεπα ανθρώπους 300 κιλά, 350 κιλά και μάλιστα και homeless με τα καρότσια τους και με τη γάτα τους να έχουν μια υπερβολική παχυσαρκία. Και έλεγα, η Ελλάδα, μεσογειακή διατροφή, απέχουμε πολύ, έχουμε υγιεινούς κανόνες διατροφής, άσκηση και όλα αυτά. Αυτά λοιπόν τα φαινόμενα τα οποία τα βλέπαμε κάποτε και λέγαμε αυτά είναι κάπου αλλού, τα βλέπουμε σήμερα. Σήμερα βλέπουμε γύρω μας ανθρώπους οι οποίοι έχουν νοσογόνο παχυσαρκία. Και αυτή η νοσογόνος παχυσαρκία μπορεί να είναι ενήλικες, μπορεί να είναι παιδιά, μπορεί να είναι έφηβοι. Νομίζω συμφωνείτε όλοι μας. Άρα το θέμα της παχυσαρκίας είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί όλους μας και όλες τις ηλικίες. Άρα λοιπόν, έχουμε ένα παχύσαρκο ασθενή. Ποιος είναι ο στόχος μας? Αν δείτε και θα βλέπετε καθημερινά ασθενείς παχύσαρκους. Οπότε πρέπει να φτιάξεις μια σχέση εμπιστοσύνης και να εξηγήσεις στον άνθρωπο τι μπορείς να κάνεις, τι θέλει εκείνος να κάνει. Άρα λοιπόν το πρώτο που πρέπει να πεις είναι ποιος είναι ο στόχος. Ο στόχος λοιπόν είναι ένας άνθρωπος 200 κιλά, 160 κιλά, με μια πιθανή συνοσηρότητα να φτάσει σε ένα φυσιολογικό σωματικό βάρος. Ενδεχομένως να είναι ένας στόχος. Θέλω να γίνω αδύνατος. Αυτός όμως είναι ένας ιδεατός στόχος, έτσι. Θα το προσπαθήσουμε βέβαια, αλλά ο κύριος στόχος μας είναι να αντιμετωπίσουμε τη συνοσηρότητά του. Γιατί ένας παχύσαρκος, όπως αυτή τη στιγμή ξέραμε ότι ένας άνθρωπος με σαχαρό διαβήτη όταν έρχεται μπροστά μας ήδη έχει συνοσηρότητα, ήδη έχει εγκατεστημένη νόσο, έτσι και ένας παχύσαρκος άνθρωπος όταν τον βλέπουμε ήδη έχει εγκατεστημένη νοσηρότητα από όλα τα συστήματα. Είτε αυτά τα συστήματα λέγονται ψυχολογικά, άρα διαταραχή στην ψυχική σφαίρα, είτε λέγονται οργανικά και μέσα στα οργανικά που όλοι μας ξέρουμε εκτός από τα μεταβολικά μας έχει προσθεθεί αυτή τη στιγμή και ο καρκίνος, έτσι, ο οποίος είναι επίσης μια μάστιγα στην ανθρωπότητα. Άρα λοιπόν ο στόχος είναι να γλιτώσουμε την νοσηρότητα, να γλιτώσουμε τη συνοσηρότητα. Αυτός είναι ένας πρώτος στόχος στον οποίο πρέπει να προσβλέπουμε και να προλάβουμε ό,τι μπορούμε να προλάβουμε. Για να το κάνουμε όμως αυτό, πρέπει με το που βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αυξημένο βάρος, οποιαδήποτε ηλικία και να έχει, ακόμα και αν αυτός είναι έφηβος, αμέσως θα καταγράφουμε στο μυαλό μας ότι έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ένα χρόνιο νόσημα. Πλέον καταγράφεται η παχυσαρκία σαν ένα χρόνιο νόσημα, που αυτή τη στιγμή εμείς καλούμαστε να προσμετρήσουμε τι ακριβώς σε αυτό το πλαίσιο χρόνιο νόσημα έχει και όλες οι εταιρείες το έχουν συμφωνήσει. Και επίσης κάτι άλλο το οποίο θεωρώ ότι πρέπει πλέον να ανοίξουμε λίγο τον ορίζοντά μας όταν μιλάμε για μεταβολικά νοσήματα, παχυσαρκία, σαχαρόδης διαβήτης. Πλέον λέγαμε γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη γλυκόζη στο σαχαρόδιαβήτη. Εδώ λέμε BMI, βάρος κτλ. Πρέπει να φύγουμε λοιπόν από αυτό το γλυκοκεντρικό, το σωματοκεντρικό άξονα, όπου κοιτάμε πώς το BMI θα το χαμηλώσουμε. Και πρέπει να κάνουμε μια οργανοπροστασία. Αυτό ήδη το κάνουμε στο σαχαρόδιαβήτη. Βλέπουμε έναν διαβητικό και κάνω την αντιστοιχία, γιατί είναι δύο νοσήματα τα οποία πάνε παράλληλα.
Το ένα είναι μια συνδημία, συμβαίνουν στον ίδιο τόπο, στον ίδιο χρόνο, έχουν τους ίδιους υποκινητές και έχουν τις ίδιες ανεπιθύμητες ενέργειες και αλληλεπιδρούν, άρα μιλάμε για συνδημία. Οπότε, έτσι και στο διαβήτη λέμε, μην κοιτάς μόνο τη γλυκόζη, κοίτα καρδιά, νεφρούς, αγκία. Έτσι και στην παχυσαρκία, μην κοιτάμε μόνο το BMI, πρέπει να κοιτάξουμε τα όργανα τα οποία βλάπτονται. Καρδιά, αγκία, νεφρούς και βέβαια οτιδήποτε συμμετέχει στη μυτογένεση και στον καρκίνο. Μετά λοιπόν από αυτή τη θεωρία, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι ο παχύσαρκος δεν είναι BMI. Ο παχύσαρκος δεν είναι σούζι και ψεύδεσαι και τρως. Δεν είναι τρως και δεν το λες. Είναι μια μεγάλη ιστορία, γιατί αν δεν ήταν μεγάλη ιστορία δεν θα είχαμε αυτή την επιδημία σε όλο τον κόσμο που δεν μπορούμε να τη φρενάρουμε και δεν μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε. Άρα θα πρέπει να δούμε, βάσει αυτών που σας είπα, πώς μπορούμε αυτόν τον άνθρωπο να τον βοηθήσουμε. Για να τον βοηθήσουμε, το πρώτο θεωρώ φαρμακευτικό σκεύασμα, το οποίο πρέπει, φαρμακευτικό εντός εισαγωγικών, είναι να χτίσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης με τον άνθρωπο. Να ενδιαφερθούμε, να βάλουμε χρόνο, να συζητήσουμε, να ανακαλύψουμε τι είναι αυτό για με το οποίο παχαίνει, γιατί άλλαξε η ζωή του. Πόσοι άνθρωποι σου λένε ήμουνα 80 κιλά και ξαφνικά από τα 35 και μετά πήρα 40 κιλά, παντρεύτηκα και πήρα κιλά. Ένα παιδί παίρνει κιλά ξαφνικά, δεν ασκείται. Άρα λοιπόν, ποιοι είναι οι λόγοι που οδηγούν στην παχυσαρκία? Αυτή είναι η πρώτη θεραπεία. Αν δεν μπορέσουμε να χτίσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης, τίποτα από τα υπόλοιπα δεν μπορούμε να κάνουμε. Είναι σίγουρο ότι ένας άνθρωπος και όλοι μας γυρεύουμε εύκολες λύσεις. Η εύκολη λύση είναι δώσουμε ένα φάρμακο, αδειάζουμε τα φαρμακεία, πάμε και παίρνουμε τα φάρμακα του διαβήτη που κάνουν μια συνοδό απώλεια βάρους, αλλά δεν είναι φάρμακα της παχυσαρκίας. Τα αδειάσαμε τα ράφια. Λύσαμε το πρόβλημα? Κανένα πρόβλημα δεν λύθηκε. Δημιουργήσαμε επιπλέον πρόβλημα στο ότι πρώτον γίναμε ψεύτες. Οι γιατροί, γιατί συνταγογράψαμε παχύσαρκους ανθρώπους σαν διαβητικούς για να πάρουν και να συνταγογραφήσουν τα φάρμακα. Για να συνταγογραφηθούν τα φάρμακα, οι ασθενείς συμμετείχαν στο ψεύδος, δεν γλίτωσαν κάτι, ούτε χάσανε βάρος. Δείτε το αυτό στους ασθενείς που έχετε καθημερινά. Και ίσα-ίσα που κάψαμε και ένα χαρτί, το χαρτί που λέει φαρμακευτική υποστήριξη. Γιατί το πήραν, δεν είχα καμία απώλεια βάρους, σου λέει δεν υπάρχει λύση στο πρόβλημά μου, συνεχίζω και τρώω ή συνεχίζω και παχαίνω. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να βάλουμε χρόνο στο να φτιάξουμε μία σχέση με τον ασθενή. Αν δεν φτιάξουμε μία σχέση εμπιστοσύνης, αν δεν φτιάξουμε μία σχέση που να νοιαστούμε τι είναι αυτό που οδηγεί στην παχυσαρκία τον απέναντί μας, δεν υπάρχει περίπτωση να τον πείσουμε για καμία άλλη δραστηριότητα, για καμία άλλη δυνατότητα την οποία θα μπορούσαμε να έχουμε για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Οπότε, το πρώτο που έρχεται στο μυαλό μας και που το λένε και οι οδηγίες λοιπόν από ό,τι βλέπετε λένε ότι αν έχουμε ένα δείκτη μάζας σώματος BMI 25 με 27 με 30, 25 με 30 είναι ο υπέρβαρος, πάνω από 30 θεωρείται ο παχύσαρκος, 30-35 βαθμός 1, βαθμός 2, βαθμός 3. Άρα η πρώτη εφαρμογή μας είναι η δίαιτα, η άσκηση, η αλλαγή της συμπεριφοράς. Πώς θα πείσουμε έναν άνθρωπο να τα κάνει όλα αυτά εάν δεν τον εμπιστευτούμε και εάν δεν μας εμπιστευτεί? Εάν δεν βάλουμε χρόνο, γιατί η παχυσαρκία είναι ένα νόσημα το οποίο θέλει πάρα πολύ χρόνο στην κουβέντα, σε μια ουσιαστική κουβέντα. Εμείς δεν είμαστε ψυχολόγοι να κάνουμε ψυχολογική υποστήριξη, αλλά είναι μέρος του χτισήματος της εμπιστοσύνης με τον ασθενή το να μας εμπιστευτεί. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι πρέπει να καθίσουμε να συζητήσουμε. Άρα, από ό,τι βλέπετε, ακόμα και υπέρβαρος να είναι κάποιος, αμέσως ξεκινάμε δίαιτα, αλλαγή συμπεριφοράς και άσκηση. Οπότε, πάμε να δούμε τώρα, λέμε δίαιτα. Ωραία. Πόσες δίαιτες? Ανοίγουμε στο διαδίκτυο και μιλάμε για πάρα πολλές δίαιτες. Τις βλέπετε και εσείς, τις ακούτε καθημερινά, σας τις λένε οι ασθενείς. Άρα, είμαστε στις δίαιτες που έχουν να κάνουν... Άρα, λοιπόν, εμείς θα πρέπει να δούμε αυτός ο άνθρωπος πώς τρώει. Γιατί αν δεν δούμε πώς τρώει και γιατί τρώει, δεν είναι πάντα παχαίνει γιατί τρώει. Πόσοι άνθρωποι δεν τρώνε και παχαίνουν? Γιατί και αυτά μας δημιούργησαν ένα κενά, τα οποία μας οδήγησαν να ανακαλύψουμε άλλες αιτίες της παχυσαρκίας. Ένας άνθρωπος τρώει το βράδυ και δεν τρώει τίποτα όλη την ημέρα. Αυτός ο άνθρωπος παχαίνει. Γιατί είναι ενάντια στο φυσιολογικό κυρκάδιο ρυθμό. Δεν μας ενδιαφέρει μόνο τι τρώμε.
Δεν μας ενδιαφέρει μόνο πόσο τρώμε, μας ενδιαφέρει και πότε το τρώμε. Άλλο να τρώμε το μεσημέρι, που τα ένζημα, τα ένζημα που μπαίνουν στη διαδικασία της πέψης είναι σε πλήρη δραστηριότητα, και άλλο το βράδυ μετά τις 8 που κοιμούνται τα πάντα. Άρα λοιπόν, βάσει αυτών πρέπει να δούμε σε πρώτη φάση ποιες είναι οι συνήθειες αυτού του ανθρώπου, ώστε να δούμε τι μπορούμε να αλλάξουμε και αν μπορούμε να το αλλάξουμε. Και επίσης, εκτός από τις συνήθειες, θα πρέπει να δούμε τι μερίδες τρώει, τι σύσταση έχει αυτό που τρώει και βέβαια να μπούμε σε μια διαδικασία να συστήσουμε την καλύτερη δυνατή δίαιτα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν δίαιτες οι οποίες έχουν να κάνουν με τα στοιχεία, δηλαδή πρωτεΐνη, υδατάνθρακας, λίπος. Οπότε αρχίζουμε. Πολύ πρωτεΐνη του Καν Άτκινς. Λίγο υδατάνθρακα, εξαφανισμένο υδατάνθρακα πλήρως, άρα μια πολύ κλασική Άτκινς, πάρα πολύ λίπος, πάρα πολύ πρωτεΐνη. Ωραία. Αυτή είναι μία διάσταση του θέματος. Μπορεί ένας άνθρωπος να τρώει επιμακρών μόνο πρωτεϊνούχο δίαιτα? Μπορεί να κάνει Atkins ή Dukan για μακρό χρονικό διάστημα? Όχι. Και ξέρετε γιατί? Θα έχουν αποτελεσματικότητα. Θα έχει αποτελεσματικότητα σε πρώτη φάση ένας άνθρωπος ο οποίος τρώει άστατα, αν τον βάλουμε σε ένα ρυθμό και κάνουμε ένα σχεδιασμό των γευμάτων, θα χάσει βάρος μόνο από αυτό. Από εκεί και πέρα, αν τον βάλουμε επίσης μόνο πρωτεΐνη και μόνο που αλλάζει, θα χάσει βάρος. Είναι αυτό το ζητούμενο? Δεν είναι το ζητούμενο μόνο να χάσει βάρος. Είναι να χάσει βάρος, αλλά και να το διατηρήσει μετά. Σε αυτές τις διαιτές, οι οποίες δεν μπορούν να γίνουν για μακρό χρονικό διάστημα, γιατί έχουν και ανεπιθύμητες ενέργειες, χάνουμε βάρος, αλλά δεν το διατηρούμε μετά. Ξαναπαίρνουμε το βάρος που χάνουμε, αν δεν είμαστε προσεκτικοί. Παρ' όλα αυτά, εμείς πρέπει να ξέρουμε ότι υπάρχουν, πρέπει να ξέρουμε ότι η δίαιτα ζώνης, όλα αυτά είναι αλλαγή στα στοιχεία που τρώμε, δηλαδή αλλαγή στην αναλογία υδατανθράκων, πρωτεϊνών και λίπους. Άλλες δίαιτες έχουν να κάνουν με το μείωση της θερμίδας. Αυτή είναι η κλασική μεσογειακή δίαιτα. Στη μεσογειακή δίαιτα δεν αφαιρούμε κανένα σημαντικό συστατικό, λέμε φάει λιγότερες θερμίδες. Το ίδιο κάνουμε και στην DASH δίαιτα, η οποία δίνεται στην περίπτωση της υπέρτασης. Μετά υπάρχουν αυτές οι δίαιτες οι οποίες είναι ολιγοθερμιδικές. Δηλαδή, ναι, μειώνουμε τις θερμίδες, αλλά τις μειώνουμε απελπιστικά. Βγάζουμε ένα γεύμα, βάζουμε ένα ζουμί στη θέση του γεύματος που είναι με υδατάνθρακες, με πρωτεΐνη κτλ. Πάρα πολύ χαμηλές ολιγοθερμιδικές δίαιτες και από εκεί και πέρα έρχεται ο καινούριος τρόπος που λέει δεν είναι μόνο τι τρώμε, πόσο τρώμε, αλλά και πότε το τρώμε. Εκεί λοιπόν πατάνε οι διαλυματικές νηστείες, οι καινούριες δίαιτες, η διαλυματική νηστεία, η οποία θυμίζει την ορθόδοξη νηστεία. Η ορθόδοξη νηστεία είναι ένας τύπος διαλυματικής νηστείας, άρα μπαίνουμε στη διαδικασία, κόβουμε το φαΐ κάποιες ώρες και τρώμε κάποιες συγκεκριμένες ώρες. Έτσι λοιπόν, στην εποχή μας είναι πολύ της μόδας, εγώ πλατιάζω περισσότερο επειδή ξέρω ότι έχουμε γενικότερα χρόνο. Διαφορετικά θα τα είχα συμμαζέψει. Έχετε ακόμα 12 λεπτά. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, άρα έχουμε κετογόνες δίαιτες. Αυτή τη στιγμή οι κετογόνες δίαιτες είναι στη ζωή μας. Με οποιοδήποτε τρόπο. Η κέτωση είναι στη ζωή μας. Η κέτωση είναι στη ζωή μας και σαν καρδιολόγοι. Την κέτωση τη χρησιμοποιείται επικοδομητικά, ακόμη και με τα φάρμακα που δίνουμε στο διαβήτη που κάνουν κέτωση. Άρα λοιπόν, οι κετογόνες δίαιτες, είτε κλασικές, οι πολύ κλασικές, είτε οι τροποποιημένες, κέτωση κάνουμε και όταν μένουμε νηστικοί. Κέτωση κάνουμε και όταν τρώμε πολύ πρωτεΐνη και καθόλου υδατάνθρακα. Είναι ωφέλιμες αυτές οι δίαιτες? Είναι ωφέλιμες. Έχουμε μια απώλεια βάρους. Αυτή την απώλεια βάρους δεν είναι σίγουρο ότι μπορούμε να τη συντηρήσουμε. Έχουμε όμως πολλά, γιατί δεν πρέπει να βλέπουμε, όπως είπαμε, μόνο το βάρος. Όλες αυτές τις δίαιτες πρέπει να τις βλέπουμε σε συνάρτηση με το τι κάνουν γενικότερα. Αυτές οι συγκεκριμένες δίαιτες λοιπόν έχουν θετική επίδραση και στα καρδιακιακά και στη μυτογενετική δραστηριότητα, στον καρκίνο και στα νευροεκφυλιστικά νοσήματα. Αυτή τη στιγμή δοκιμάζονται σε ανθρώπους με Αλτσχάιμερ, με Πάρκινσον. Ενώ αντιθέτως οι ολιγοθερμιδικές δίαιτες είναι πάρα πολύ επιβλαβείς. Έχουμε μεγάλες ανεπάρκειες και στοιχείων και γενικά είναι ένα μεγάλο στρες για τον οργανισμό. Για τη διαλυματική, η οποία είναι πάρα πολύ της μόδας και που την ακούτε και θα την ακούτε με όλους τους συνδυασμούς, μένω μια μέρα νηστικό, τρώω την επομένη, 2 μέρες νηστικό, τρώω τις επόμενες 5. Όλα αυτά, μέσα στην ίδια μέρα τρώω 8 ώρες, μένω νηστικός 16 ώρες. Είναι καλή,
κάνει κέτωση, κινητοποιεί, είναι πολύ ωφέλιμες φαίνεται και άμεσα και μακροπρόθεσμα, λείπουν όμως δεδομένα μακροπρόθεσμα, τα οποία θα μας πείσουν ότι η διαλυματική νηστεία υπερέχει έναντι της κλασικής μεσογειακής δίαιτας, η οποία τελικά έχει αποδειχθεί από τις μελέτες όχι μόνο ότι οδηγεί σε απώλεια βάρους, η οποία είναι και σταθερή και δεν έχουμε και ανάκτηση όταν τη σταματάμε, αλλά επίσης έχει θετική επίδραση στη συνοσηρότητα, που είναι το ζητούμενο όταν βλέπουμε ένα παχύσαρκο ασθενή. Και βέβαια πάντα θα πρέπει να εξατομικεύουμε, αυτά λένε οι οδηγίες, δεν υπάρχει ιδανική δίαιτα, δεν υπάρχει ιδανικός τρόπος προσέγγισης, υπάρχει εξατομίκευση. Κάθε άνθρωπος θέλει το δικό του πλάνο. Δεν είμαστε διαιτολόγοι, διατροφολόγοι, ενδοκρινολόγοι, δώστε χαρτιά όλα για όλους. Δεν έχουμε μόνο θερμίδες, έχουμε εξατομικευμένο πλάνο για τον καθένα άνθρωπο, ο οποίος δουλεύει διαφορετικές ώρες, έχει διαφορετικό τρόπο διατροφής και διαφορετικές συνήθειες. Και βέβαια, σε αυτό το υγιεινό μοντέλο ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε κάτι το οποίο το ξέρουμε, αλλά απλά το τονίζω, ότι η άσκηση είναι πάρα πολύ σημαντικό όπλο, γιατί και τη συνοσηρότητα της παχυσαρκίας βοηθάει, άρα έχουμε ένα θετικό φάρμακο, η άσκηση είναι φάρμακο, και αντικαταθλιπτική είναι, που η κατάθλιψη είναι κάτι που μέσω μιας αμφίδρομης σχέσης παχυσαρκία κάνει κατάθλιψη και η κατάθλιψη κάνει παχυσαρκία. Άρα 5 μέρες την εβδομάδα αυτό το μισάωρο άσκηση είναι αυτό που επιβάλλεται, αλλά από εκεί και πέρα, όπως λένε και τα σύγχρονα δεδομένα, όσο μπορούμε να περπατάμε, γιατί αυτό είναι το φάρμακο της παχυσαρκίας. Τι κάνουμε με όλα αυτά τα οποία συζητήσαμε? Τα οποία συζητήσαμε σε λίγο διάστημα, αλλά θέλουν πάρα πολύ χρόνο για να τα συζητάμε με τον ίδιο τον ασθενή. Τελικά, ό,τι και να κάνουμε από αυτό, κερδίζουμε μια απώλεια βάρους, από ό,τι βλέπετε στο σχήμα, που είναι 6 με 10%. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι 150 κιλά, θα χάσει 10%, που σημαίνει θα χάσει 15 κιλά. Είναι το ζητούμενο? Μπορεί να μην είναι εκείνος πολύ ικανοποιημένος. Όμως, εγώ προσωπικά δίνω το μήνυμα ότι είναι μια πάρα πολύ καλή προσέγγιση, γιατί θέλουμε να αναστρέψουμε τη συνοσηρότητα. Είτε αυτή λέγεται υπέρταση, είτε λέγεται καρδιαγγειακή βλάβη, είτε λέγεται δυσλιπιδεμία, είτε λέγεται σαχαρόδης διαβήτης. Άρα χρειαζόμαστε οπωσδήποτε ένα 7 με 10 ή 15% απώλεια βάρους για να διορθώσουμε τις διαταραχές τις οποίες έχει ο συγκεκριμένος παχύσαρκος. Και βέβαια, επειδή είναι μικρή αυτή η απώλεια βάρους και κάπου και εκείνοι απογοητεύονται και εμείς απογοητευόμαστε, έρχονται οι οδηγίες να μας πούν ότι κοιτάξτε, έχετε φαρμακευτική αγωγή, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε, επιβάλλετε να τη δίνετε σαν επιλογή στους παχύσαρκους ασθενείς, ιδιαίτερα σε αυτούς που έχουν συνοσηρότητα και ας έχουν ένα BMI 30 με 35, οπωσδήποτε όμως σε ένα BMI πάνω από 35. Και αυτά τα φάρμακα πού στοχεύουν? Στοχεύουν σε αυτό που φταίει στην παχυσαρκία. Στην παχυσαρκία φταίει ο εγκέφαλος, ο υποθάλαμος, φταίει η περιφέρεια, δηλαδή η σηματοδότηση που δίνει το έντερο μυϊκός ιστός, ο λιπόδης ιστός στον εγκέφαλο και ο ίδιος ο εγκέφαλος πότε θα αντιλαμβάνεται τα σήματα, για να δημιουργηθεί μια βασική ισορροπία. Ο κορεσμός και η πείνα. Είναι δύο αισθήματα τα οποία διαταράσσονται και διαταράσσονται γιατί όλα αυτά τα πεπτίδια τα οποία βγαίνουν στο έντερο όταν μπαίνει η τροφή και τα οποία σηματοδοτούν τον υποθάλαμο και το κέντρο της όρεξης και το κέντρο του κορεσμού δεν λειτουργούν σωστά. Άρα λοιπόν ένα πρώτο κέντρο είναι το κέντρο της ανταμοιβής. Το κέντρο της ανταμοιβής είναι πάρα πολύ σημαντικό, το ξέρουμε γιατί είναι ένα κέντρο το οποίο διεγείρεται όταν παίρνουμε ναρκωτικά, όταν πίνουμε αλκοόλ. Κατά τον ίδιο τρόπο, όταν τρώμε, είναι το κέντρο της ειδονής, ειδονίζει το φαγητό, γι' αυτό και το φαγητό πλέον είναι εθιστικό. Είναι ένας σύγχρονος εθισμός. Έχουμε λοιπόν ένα φάρμακο το οποίο είναι ένας συνδυασμός ναλτρεξόνης βουπροπιόνης, δύο φάρμακα που χρησιμοποιούνται για τη διακοπή του αλκοόλ και τη διακοπή των ναρκωτικών, τα οποία μπήκαν σε ένα χαπάκι και το οποίο λέγεται μαϊσίμπα και το λέω γιατί είναι μοναδικό. Άρα το μαϊσίμπα το δίνουμε, σταδιακά αυξανόμενη δόση, δρά σε αυτό το κέντρο της ειδονής, σταματάει την έκρηση σερωτονίνης, ντοπαμίνης που αυτά δημιουργούν όλον αυτό τον εθισμό προς τη διατροφή, με αποτέλεσμα υπήρχαν κάποιοι θόρυβοι γύρω από το φάρμακο αυτό, δεν έχουμε κάτι για το οποίο να ανησυχούμε, είναι ένα πρώτο όπλο με το οποίο μπορούμε να ξεκινήσουμε, να βοηθάμε τους παχύσαρκους ασθενείς, στοχεύοντας αυτό το κέντρο.
Η απώλεια βάρους, την οποία με τις κλασικές μελέτες του φαρμάκου έχουμε, είναι γύρω στο 7%. Και από εκεί και πέρα, επειδή ακριβώς δεν είναι μόνο... Δεν είναι μόνο ο υποθάλαμος και ο εγκέφαλος, αλλά όπως είπαμε είναι όλα αυτά εδώ τα πεπτίδια τα οποία βγαίνουν από τα όργανα στόχου στην περιφέρεια και σηματοδοτούν τον εγκέφαλο. Φτιάχτηκε και επειδή μέσα σε αυτά τα πεπτίδια τα GLP έχουν μπει στη ζωή μας γενικότερα, τα οποία γενικά είναι πεπτίδια που βγαίνουν από το δεκατάχθυλο ή από την ίστιδα όταν μπαίνει το φαγητό. Άρα λοιπόν οι εταιρείες συμφώνησαν ότι αφού δεν λειτουργούν καλά αυτά τα πεπτίδια, ας φτιάξουμε ανάλογα τους, να τα δίνουμε απ' έξω φαρμακευτικά, για να πρώτον αποκαταστήσουμε την ισορροπία της μετάδοσης του σήματος από την περιφέρεια στον εγκέφαλο, και δεύτερον, περνούν τον αιματογκεφαλικό φραγμό και έχουν τοπική δράση στον εγκέφαλο. Με αποτέλεσμα, πήραμε το παράδειγμα από το Ozempic, το οποίο άδειασε στις εποχές προηγούμενες, το οποίο είναι ένα φάρμακο το οποίο φτιάχτηκε για το διαβήτη. Έχουμε λοιπόν ένα φάρμακο που είναι για την παχυσαρκία πλέον, η λιραγλουτούδη της παχυσαρκίας, που είναι 3 μιλιγκράμμ και αυτό το κάνει διαφορετικό. Και έρχεται και ένα άλλο φάρμακο, το οποίο είναι σεμαγλουτίδι από το εξωτερικό. Άρα λοιπόν, έχουμε ένα μεγάλο μειονέκτημα. Δεν συνταγογραφούνται τα φάρμακα αυτά. Δηλαδή το Saxenda αυτή τη στιγμή, που πάλι λέω το εμπορικό όνομα γιατί δεν υπάρχει άλλο, το Saxenda στοιχίζει κάποια χρήματα μηνιαίως. Δεν συνταγογραφείται μόνο στους ανθρώπους που έχουν εγκατεστημένη καρδιακιακή νόσο, έχουν ένα BMI βέβαια πάνω από 40 ή σοβαρό σύνδρομο υπνικής άπνοιας για το οποίο χρειάζονται CPAP. Μόνο εκεί το παίρνουν δωρεάν οι άνθρωποι. Σε όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις χρειάζεται να το πληρώνουν, αλλά είναι μια επιλογή. Και βέβαια, επειδή σαν πεπτίδιο δεν είναι μόνο το GLP-1, αλλά είναι και το GIP, σκέφτηκαν οι εταιρείες, ας τα βάλουμε μαζί. GLP από το ένα μέρος του εντέρου, GIP από το άλλο, συναγωνιστικά θα δράσουν, οπότε ας τα βάλουμε μαζί να φτιάξουμε ένα καινούριο φάρμακο, και αυτή είναι τερζιπατίδη, η οποία ως ονούπο θα την έχουμε στη φαρμακευτική φαρέτρα. Είναι ένα σημαντικό φάρμακο συνδυασμός των δύο αναλόγων. Φαίνεται ότι έχει τη μεγαλύτερη δυνατή απώλεια βάρους. Αν λοιπόν με τη σεμαγλουτίδη 3 μιλιγκράμμ πετυχαίνουμε ένα 13,7 απώλεια βάρους, με την τερζιπατίδη πετυχαίνουμε πολύ μεγαλύτερη, διπλάσια απώλεια βάρους. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε στο σημείο που οι εταιρείες πήρανε το παράδειγμα αυτό και λένε, ας φτιάξουμε και άλλους αγωνιστές. Αγωνιστές του GIP, αγωνιστές της αμυλίνης, αγωνιστές του PYY, όλων αυτών των πεπτιδίων που μεταφέρουν το σήμα στον εγκέφαλο. Και έτσι λοιπόν είμαστε σε μια διαρκή ερευνητική αναζήτηση και οι εταιρείες δουλεύουν για διπλούς ή τριπλούς αγωνιστές πεπτιδίων για τη φαρμακευτική θεραπεία της παχυσαρκίας. Όμως, και με αυτό τελειώνω, αν θέλουμε να δούμε καθαρά την απώλεια βάρους, με το lifestyle βλέπετε ότι είναι φτωχή η απώλεια βάρους, είναι 5%. Εάν αρχίσουμε και βάζουμε φάρμακα, φτάνουμε ένα 15%. Με την τερζιπατίδη φτάνουμε στο 20%. Αυτή τη στιγμή η άλλη πλευρά που λέει χειρουργική παρέμβαση έχει μεγαλύτερη απώλεια βάρους. Ή η τερζιπατίδη και οι καινούργιοι αγωνιστές υπόσχονται να έχουμε την απώλεια βάρους που έχουμε με τη βαριατρική χειρουργική. Οπότε, βλέποντας μόνο ένα πίνακα, θα μου πείτε, να στείλουμε τους ανθρώπους στον κύριο Παπή, που χειρουργεί σήμερα και δεν μπόρεσε να έρθει μαζί μας. Ωραία. Κανένας άνθρωπος δεν πρόκειται να χάσει βάρος αν δεν κάνει όλη τη διαδικασία την προηγούμενη. Και αυτή η διαδικασία πρέπει να κρατήσει επιμακρών για να προετοιμαστεί και να πάει στο χειρουργείο και να έχουμε την αποτελεσματικότητα πλέον και με το χειρουργείο, η οποία φτάνει περίπου τα όρια της τερζιπατίδης, δηλαδή μια απώλεια βάρους 25 με 40%. Και τέλος, έχουμε δύο βασικούς φραγμούς. Οι άνθρωποι που είναι παχύσαρκοι, άμα τους ρωτήσετε, όλοι πιστεύουν ότι είναι υπέρβαροι. Είναι σαν την ευρογενή ανορεξία. Κανένας δεν πιστεύει ότι είναι παχύσαρκος. Αυτό έχει παρουσιαστεί και με μελέτες. Παχύσαρκη και με νοσογόνο παχυσαρκία και σου λέει έλεγα κιλάκια έχω παραπάνω. Αυτό είναι ένα πρόβλημα στο πώς προσπερνάς και πώς πείθεις έναν άνθρωπο ο οποίος πιστεύει ότι δεν είναι παχύσαρκος. Επίσης, σε αντίθεση με τους διαβητικούς, δεν παίρνουν τα φάρμακά τους. Δεν τα θεωρούν αναγκαία. Δεν έχουν πιστεί ότι επειδή δεν μιλάμε για γλυκόζη, για γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη και μιλάμε για ένα χρόνιο νόσημα έτσι αφηρημένο και δεν έχουμε πείσει τον κόσμο ότι μιλάμε για ένα νόσημα που θέλει φάρμακα, δεν παίρνουν τα φάρμακά τους.
Και αν τους ρωτήσουμε, αυτό θέλω να δείξω με αυτή τη διαφάνεια, αν τους ρωτήσουμε πόσο σημαντική είναι η παχυσαρκία για εσάς, θα σας πούν δεν με πειράζει, δεν με ενοχλεί, στη δουλειά μου δεν με ενοχλεί, είμαι παραγωγικός, στην οικογένειά μου δεν με ενοχλεί, που σημαίνει δίνουν μια ψευδή απάντηση, γιατί στην ουσία ενοχλεί. Αλλά δεν το έχουν καταλάβει ότι ενοχλεί, γιατί δεν έχουν συνηθίσει να αντιμετωπίζουν την παχυσαρκία σαν ένα νόσημα. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το συζητάμε όλοι μαζί, γιατί μην νομίζετε ότι όταν έχετε έναν άνθρωπο με αυξημένο βάρος απέναντί σας, ο άνθρωπος αυτός έρχεται για την παχυσαρκία, ή αν έρθει είναι γιατί κάποιος του το λέει. Πρέπει να τον πείσετε ότι είναι παχύσαρκος. Και εδώ τελειώνω και ευχαριστώ κύριε Ρίχτερ γιατί καθυστέρησα νομίζω. Κυρία Πέπα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προτού δώσω στο κοινό να ξεκινήσω με τις δικές μου ερωτήσεις. Αν τις γνωρίζω, πολύ ευχαρίστως. Πάντα. Καταρχήν να ρωτήσω για το χειρουργείο. Μια και δεν έχουμε τον κύριο Παπή, κάποια βασικά παλιά είχα διαβάσει ότι ο κίνδυνος θανάτου στο χειρουργείο ήταν 1%. Ισχύει ακόμα σήμερα? Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν μελέτες για τον τωρινό κίνδυνο. Έχει μειωθεί όμως. Έχει μειωθεί γιατί έχουμε γνωρίσει πλέον το χειρουργείο, τη βαριατρική χειρουργική. Υπάρχουν επιστήμονες οι οποίοι κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους, κάνουν καλά χειρουργία βαριατρικής χειρουργικής. Δυστυχώς, οι περισσότεροι αυτό είναι στον ιδιωτικό τομέα και αυτό είναι επιπλέον κόστος για τον ασθενή. Αλλά παρόλα αυτά δεν υπάρχει νοσηρότητα. Γιατί πλέον όλοι μαζί καταφέραμε και οδηγούμε έναν άνθρωπο παχύσαρκο στο χειρουργείο χωρίς να είναι επιβαρημένος με όλους τους παράγοντες κινδύνου τους οποίους έχει επιφέρει η παχυσαρκία. Άρα πλέον κάνουμε ένα προπαρασκευαστικό στάδιο. Ρυθμίζουμε τα ζάχαρα, ρυθμίζουμε τις υπερτάσεις, ρυθμίζουμε τις χολυστερίνες και μετά λέμε στον άνθρωπο να πάει να χειρουργηθεί. Και αφού έχει μεσολαβήσει και ένα μεγάλο διάστημα και ενδοκρινολογικής παρακολούθησης και ψυχολογικής παρακολούθησης και διαιτολογικής παρακολούθησης, οπότε έτσι ένας άνθρωπος πάει με πολύ μικρούς κινδύνους. Παραμένει όμως ο κίνδυνος μεγάλος σε δείκτη μάζας σώματος πάνω από 50-55. Okay. Άλλη ερώτηση. Βλέπω ασθενείς... Και τα θρομβοεμβολικά είναι ένας μεγάλος κίνδυνος. Πάνε προχειρουργείου 160 κιλά, χειρουργούνται 100, φτάνουνε, και 3-4 χρόνια μετά τους βρίσκει στα 130 να έχουν ισορροπήσει. Αυτό είναι αποτυχία χειρουργείου, το ότι είχε κάτω από 20% απώλεια, γιατί υποτίθεται ότι στο sleeve, τα λίγα που ξέρω, δεν μπορείς να φας πάρα πολύ, δηλαδή είναι ότι είναι δύσκολο να ξεχυλώσεις ένα ημιανύπαρκτο στομάχι. Σωστά το έχω καταλάβει? Σωστά. Θα σας δώσω την απάντηση. Η πρόεδρος των παχυσάρκων ασθενών κάποια στιγμή έκανε αυτό το χειρουργείο. Και αγωνιζόταν μάλιστα για τα χειρουργεία για να μην υπάρχει οικονομική επιβάρυνση. Χειρουργήθηκε η ίδια και έκανε ακριβώς αυτό, τρώγοντας παρφέ παγωτό λιωμένο. Άρα λοιπόν, αυτόματα ένα μικρό στομάχι μπορούσε να τρώει παρφέ παγωτό θερμιδογόνο πλήρως, το οποίο έλειωνε και το έτρωγε. Που σημαίνει αυτό τι? Όταν οι άνθρωποι χειρουργούνται και δεν ικανοποιούμαστε από το αποτέλεσμα, φταίμε εμείς. Η προετοιμασία του ασθενούς είναι τεράστια. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος δεν αναγνωρίζει την παχυσαρκία σαν πρόβλημα, εμείς να του πούμε πήγαινε γιατί θέλεις να παντρευτείς και θα αδυνατήσεις ένα βράδυ. Δεν γίνεται. Η εικόνα που έχει για τον εαυτό του είναι σαν την εικόνα. Εγώ πραγματικά βάζω έτσι αντιδιαστέλω με την ευρογενή ανορεξία. Είναι λάθος εικόνα εαυτού. Οι κοπέλες με την ευρογενή ανορεξία είναι μειωμένο BMI και όμως εκείνες θεωρούν ότι είναι πάρχοντρες. Έτσι και οι παχύσαρκοι θεωρούν, αρκετοί, όχι όλοι, θεωρούν ότι δεν έχουν τόσο σημαντικό πρόβλημα. Άρα λοιπόν, αν τους πείσουμε πήγαινε να χάσεις βάρος, δεν πρόκειται να είναι σταθερή απώλεια βάρους και δεν πρόκειται να είναι καλή στη συμμόρφωση. Ένα χειρουργείο δεν σημαίνει κάνουμε ένα χειρουργείο και τελειώνουμε. Ένα χειρουργείο σημαίνει συνεχής παρακολούθηση από πολυεπιστημονική. Δεν είναι μόνο ενδοκρινολόγος, μόνο χειρουργός, όλοι μαζί συνεχίζουμε και βλέπουμε τους ανθρώπους. Ευχαριστώ πολύ. Κώστα, 2 λεπτάκια τελειώνω. Πες άμα είναι πάνω σε αυτό. 1-2 φάρμακα. Το Σαξέντα που σχολιάσατε είναι πάνω στην παχυσαρκία, σωστά? Είναι η δόση της παχυσαρκίας. Σωστά. Και είχε 14% μείωση βάρους. Σωστά. Όχι κάτι εντυπωσιακό. Ναι. Τα άλλα GLP-1, τα οποία ψευδοσυνταγογραφούνται ως διαβητικοί ενώ δεν είναι. Πόση απώλεια βάρους έχουν? Μικρή. Κάτω από 10%? Ναι, κάτω από 10. 4-5%, οπότε δεν αξίζει τον κόπο να λέμε ψέματα. Είναι μόνο τόσο δηλαδή. Ναι.
Γιατί η απώλεια βάρους αυτά είναι συνοδός. Το θέμα τους είναι να φτιάξουν το διαβήτη. Και παρεμπιπτόντως χάνουμε και λίγο βάρος. Πρέπει να είναι 3 μιλιγκράμμ η λιραγκλουτίδη για να μπορέσει να δράσει και να κάνει την θετική δράση στην παχυσαρκία. Καρκίνος θηροειδούς ξεκαθάρισε? Ναι, δεν υπάρχει κανένα φόβο. Δεν υπάρχει σχέση. Δεν υπάρχει. Βέβαια, στο δεν υπάρχει στην ιατρική, όπως ξέρουμε, τίποτα δεν είναι απόλυτο. Δεν υπάρχει σήμερα. Και παγκρεατίτιδα και όλα αυτά έχουν ξεκαθαρίσει. Απλά πάντα υπάρχει μία έτσι υποσύσταση ότι αν υπάρχει και ένα οικογενειακό ιστορικό, αν υπάρχει και ένα προσωπικό ιστορικό καρκίνο, είμαστε προσεκτικοί. Εγώ πρόσφατα σε μια κυρία η οποία έκανε οξέα παγκρεατίτιδα άλλης αιτιολογίας λόγω χολιδοχολιδίασης, της έκοψα τα φάρμακά της αυτά. Κατάλαβα. Έτσι. Κώστα, συγγνώμη. Καταρχήν ευχαριστούμε τον κυρία Πέπα για την καταπληκτική ομιλία και εδώ έχουμε την ευκαιρία να έχουμε τον χρόνο να τα συζητήσουμε, γιατί μαθαίνουμε πολλά. Εγώ ήθελα να ρωτήσω μια προέκταση σε αυτό που ρώτησε ο Δημήτρης Ριχτέρ για το θέμα των GLP-1. Βλέπουμε αρκετούς το παίρνουν, χάνουν πράγματι ένα 10% του βάρους τους και παρά τα αυτά το κόβουν μετά από 10 μήνες, ένα χρόνο, 1,5. Έχω παραδείγματα και από το συγγενικό μου περιβάλλον, αλλά και πολλοί ασθενείς που το παίρνουν. Και βλέπουμε ξαναπαίρνουν τα κιλά αυτά. Αν όχι τα ίδια, μπορεί και παραπάνω καμιά φορά. Εκεί πώς το διαχειριζόμαστε? Είναι πρόβλημα για μας, γιατί τα συνταγογραφούμε και εμείς καμιά φορά. Μας το ζητάνε οι ασθενείς δηλαδή, που τους έχετε δει εσείς πρώτοι. Και είναι πολύ δύσκολη η διαχείριση τους από τους καρδιολόγους, αμιγώς. Και θα ήθελα τη δική σας τοποθέτηση. Σωστά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να σεβόμαστε οποιαδήποτε απώλεια βάρους μπορούμε και πετυχαίνουμε σε έναν παχύσαρκο ασθενή, είτε με τα υγιεινοδιαιτητικά μέτρα, είτε με τη φαρμακευτική αγωγή. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε από κοντά του και να συνεχίζουμε τη φαρμακευτική αγωγή. Τη φαρμακευτική αγωγή την κόβουμε γιατί οι μελέτες μας είπαν 1,5 χρόνο ξέρουμε τη μελέτη. Αλλά από εκεί και πέρα, και αυτό ήταν με τη σεμαγλουτίδη που έδειχνε στο τέλος ότι ενδεχομένως να έχουμε και μια ανάκτηση του βάρους όταν το σταματάμε. Άρα τι έχουμε μάθει? Έχουμε μάθει, και αυτή θα είναι η προοπτική μας. Το φάρμακο για την παχυσαρκία είναι διαβίου. Δεν είναι κάτι το οποίο θα το κόψουμε στον 1 χρόνο. Ούτε θα το κόψουμε στα 2 χρόνια. Θα το κόψουμε όταν ο ασθενής έχει πετύχει τους στόχους τους οποίους έχουμε βάλει. Όταν έχουμε μειώσει ή θεραπεύσει τη συνοσηρότητα ή όταν έχουμε βελτιώσει το σωματικό βάρος με συνεχή τάση βελτίωσης. Άρα αν φτάσουμε στον 1,5 χρόνο και συνεχίζουμε και χάνουμε βάρος, πρέπει να το συνεχίσουμε το φάρμακο. Και τα καινούργια φάρμακα, η τυριζεπατίδη, δεν μας δείχνει ανάκτηση του βάρους προοπτικά. Στη μελέτη και στις εβδομάδες που έχει δοθεί, θεωρούμε ότι κάνουμε ένα πλατό, που είναι καλό να υπάρχει ένα πλατό, δεν θέλουμε να ξανανεύουμε προς τα πάνω. Αυτό το πλατό σημαίνει ότι αν σταματήσουμε να δίνουμε το φάρμακο, το βάρος θα το ξαναπάρουμε. Άρα λοιπόν πρέπει να συνεχίζουμε για μεγάλο χρονικό διάστημα τα φάρμακα. Το θέμα, έχετε μεγάλη εμπειρία και από το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο που εργάζεται στο Αττικό και από δική σας εμπειρία στο προσωπικό σας χώρο. Η ερώτηση δική μου είναι το εξής. Εμείς είμαστε καρδιολόγοι. Κατά πλειοψηφία εδώ μέσα. Βλέπουμε ασθενείς που έχουν προσωπικά με στεφανία νόσο, πολλούς τους κάνουν γεωπλαστικές, παίρνουν το GLP-1 να χάνουν βάρος. Στη συνέχεια, εμείς δεν είναι ο πρώτος μας στόχος. Το GLP για διαβήτη ή το GLP το σαξέντα, λέμε, της παχυσαρκίας? Παχυσαρκία μιλάω. Παχυσαρκία. Άρα το πληρώνουν κιόλας κάθε μήνα. Ακριβώς. Ναι. Άσχετα το πώς το παίρνουμε τώρα, μην πάμε στη διαδικασία, γιατί καμιά φορά το συνταγογραφούμε με διαφορετικούς τρόπους. Σωστό. Το οποίο μας πιέζουν και εμάς καμιά φορά να το συνταγογραφήσουμε, γιατί εμείς μπορούμε να το γράψουμε αν είναι πολύ υπέρβαρη με. Αν είναι BMI πάνω από 40 με κατεστημένη καρδιακή νόσο, το δικαιούνται. Τώρα, ο μέσος καρδιολόγος, δεν λέω για τον κύριο Τζέι που μπορεί να είναι καλύτερος, ο μέσος καρδιολόγος του το δίνει, χάνει το βάρος, είναι ευχαριστημένος. Από εκεί πέρα όμως δεν τους παρακολουθούμε συστηματικά για την παχυσαρκία. Ναι, αυτό είναι σημαντικό. Παρακολουθούμε για την αρτηριακή πίεση, για την έλεγχο του ζαχαροδιαβήτη, για αυτά. Θα πρέπει να υπάρχει, κατά τη γνώμη σας, μια συνεργασία με έναν ενδοκρινολόγο, με έναν διαιτολόγο. Τι να πούμε του ασθενή, δηλαδή αυτό θέλω να καταλάβουμε. Με ένα πρακτικό μήνυμα. Ναι, το οποίο το έχω και εγώ σαν ασθενή μου δηλαδή και δεν ξέρω να το διαχειριστώ πολύ. Κώστα, πάρα πολύ ωραία τα θέτεις. Πραγματικά πρέπει η ομάδα εργασίας, εννοείται ότι χρειάζεται ο καρδιολόγος και ο ενδοκρινολόγος πρωτίστως. Και από εκεί και πέρα ο ενδοκρινολόγος φτιάχνει μια σχέση, αν χρειαστεί, με τον διαιτολόγο-διατροφολόγο, οι οποίοι είναι σεβαστοί συνάδελφοι, αλλά όλοι μαζί, ο καθένας από το δικό του κομματάκι, φωτίζει διαφορετικά την περίπτωση ενός χειρουργημένου ή ενός ασθενή που είναι σε φαρμακευτική αγωγή. Οπωσδήποτε πρέπει να συνεχίσει. Κάθε φορά
που βλέπεις έναν άρρωστο καρδιολογικό με παχυσαρκία, θα πρέπει και ο ενδοκρινολόγος να το βλέπει. Δηλαδή, είναι δύο βασικές ειδικότητες και αυτό που μας έδειξε ο διαβήτης είναι ότι όλα τα φάρμακα περάσαν από την ενδοκρινολογία, ήρθαμε ενδοκρινολογία, καρδιολογία μαζί και μετά πήρατε τη δυνατότητα εσείς σαν καρδιολόγοι να τα δίνετε ανεξάρτητα του μεταβολικού φορτίου, δηλαδή του σαχαρόδι, διαβήτη κτλ. Κατά τον ίδιο τρόπο βλέπω ότι και αυτά τα φάρμακα της παχυσαρκίας ξεκίνησαν από εμάς, τα λειτουργούμε μαζί, γιατί και εσείς τα δίνετε εγκατεστημένη καρδιακή νόσος και θα έρθετε στην επόμενη φάση να τα χειρίζεστε μόνοι σας. Αλλά ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάτε ότι η δική μας παρουσία είναι απαραίτητη, γιατί έχουμε όλη αυτή τη θεωρία που είναι επίσης απαραίτητη στην προσέγγιση του ασθενούς. Αυτό το μπλα μπλα που για εσάς που είστε πιο πρακτικοί άνθρωποι και που τα βλέπετε όλα με μηχανήματα. Σε εμάς τους ενδοκρινολόγους αυτό το μπλα μπλα είναι μια γνωσιακή συμπεριφορά, είναι μια επαφή με τον ασθενή που είναι απαραίτητη. Άμα αυτό χαθεί και μπούμε στη διαδικασία πάρε το φαρμακό σου, ζυγίσου με τη γραμματέα μου, με τη διαιτολόγο μου κτλ. Έχει τελειώσει το παιχνίδι. Δεν πετυχαίνουμε το στόχο. Κάθε ασθενής πρέπει να τον βλέπουμε σαν να είναι πρώτη φορά, τουλάχιστον από τη δική μας μεριά, σαν να είναι η πρώτη φορά. Έστω και αν έχει χάσει τα 10 κιλά, έστω και αν έχει χειρουργηθεί, αν έχει περάσει ένας χρόνος, σαν να είναι η πρώτη φορά, γιατί πάντα έχει ένα point από το οποίο ξεκινάς για να συνεχίσεις την πορεία σου. Να ρωτήσω, τα φάρμακα της παχυσαρκίας, όσο τα έχω διαβάσει, μου θυμίζουν τα φάρμακα της χολυστερίνης. Δηλαδή ότι από την ώρα που τα διακόπτεις, θα έχεις μια πολύ μεγάλη επανάκτηση του προβλήματος, εκτός αν έχεις καταφέρει να αλλάξει το δικό σου τρόπο ζωής, αλλά το βάρος που χάθηκε λόγω φαρμάκου, είτε μηχανικά είτε ορμονολογικά, με τους δύο του GLP-1, θα το ξαναπάρεις πίσω, σωστά? Αυτό δεν το ξέρουμε σίγουρα, γιατί δεν ξέρουμε μετά τον 1,5, 2 χρόνια, 3 χρόνια τι θα κάνουν αυτοί οι άρρωστοι. Είναι κατά τον ίδιο τρόπο με τα χειρουργία. Η βαριατρική χειρουργική, ξέρουμε μια μεγάλη μελέτη, τη SOS. Από εκεί πέρα που μας έδειξε όλα αυτά τα καταπληκτικά μετά. Δεν υπάρχουν πολλές μελέτες που να μας πούν χρόνια μετά. Αλλά τα φάρμακα, είμαστε σίγουροι ότι τα παίρνουμε 1,5 χρόνο, όσο μας λένε οι μελέτες ότι είναι ασφαλή. Δεν τα παίρνουμε μόνα τους. Αυτό προσπαθώ να πω. Είναι πάντα με όλα τα υπόλοιπα. Από την ώρα που τελειώνει η μελέτη, σε όλες τις μελέτες που έχεις το open label παρακολούθηση, περίπου τα 2 τρίτα συνεχίζουν με φαρμακευτική αγωγή, το 1 τρίτο πάει στο πλασίμπο. Εκεί δεν έχετε δει αν όσοι πάνε στο πλασίμπο ξαναπαίρνουν βάρος? Τα καινούρια στην τέρζιπατίδη. Όχι τέρζιπατίδη, σε μαγλουτίδη, στο σαξέντα. Στα προηγούμενα υπάρχει ανάκτηση βάρους. Αυτό, δηλαδή επανέρχεται. Επανέρχεται όμως γιατί δεν μπορεί να γίνει ο συνδυασμός. Αυτό μας δείχνει ότι το φάρμακο μόνο του δεν φτάνει. Okay. Δηλαδή, όλο αυτό που προσπαθώ να σας πω, ότι το μπλα μπλα με τον ασθενή, που ενδεχομένως σας λέω εσείς είσαστε πρακτικοί άνθρωποι, γιατί τα μηχανήματά σας. Βλέπετε τις σκληρίες, βλέπετε αυτό και απεικονίζετε με νούμερα. Εμείς είμαστε πιο θεωρητική ειδικότητα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντική η όλη αυτή. Γι' αυτό ξεκίνησε από το δέσιμο μία σχέση με τον ασθενή. Ό,τι φάρμακο και να πάρει, δεν θα δράσει εάν δεν υπάρχει μια σωστή αλληλουχία κινήσεων και επαφών με τον συγκεκριμένο ασθενή και αν δεν κινητοποιηθούν συγκεκριμένη υποδοχή του για να μπορέσει να αντιληφθεί το πρόβλημα, να συμμορφωθεί και να μείνει συμμορφωμένο στην πορεία. Αν και η τάση είναι να λέγεται ότι τα φάρμακα αυτά από τη στιγμή που βγαίνουν και άμα λύσουμε και το οικονομικό θα είναι μάλλον για μεγάλα διαστήματα, για διαβίου, διότι καλώς είπατε το πρόβλημα με την χολυστερίνη και τις στατίνες, αν τα κόψουμε αναβαίνει η χολυστερίνη. Κατά τον ίδιο τρόπο, ενδεχομένως, οι ασθενείς με παχυσαρκία δεν είναι τόσο πειθαρχημένοι, γιατί αν ήταν πειθαρχημένοι, ενδεχομένως δεν θα φτάνανε εκεί. Άρα, λοιπόν, το πρόβλημα είναι μεγάλο, για μεγάλο χρονικό διάστημα, άρα φαίνεται να χρειάζεται να τα χρησιμοποιούμε διαβίου, πάντα έχοντας κατά νου ότι κάθε φορά που βλέπουμε ένα παχύσαρκο είναι σαν να είμαστε στο σημείο 0. Υπάρχει κάποια... Παρακαλώ. Ναι. Και ειδικά έχοντας υπόψη και τη μελέτη SELECT, θεωρείτε ότι αρχίζοντας να δίνουν το φάρμακο σε BMI 27, αν θυμάμαι καλά, νομίζετε ότι είναι πολύ επιθετικό για να στεφανεί ο ασθενή? Όχι βέβαια, τίποτα δεν είναι επιθετικό. Άπαξ και υπάρχει νοσηρότητα, η παχυσαρκία σκοτώνει. Αν έχει ήδη δημιουργήσει τη συνοσηρότητα, σκοτώνει επί 2. Άρα, εκεί όταν κάνουμε
τη ζυγαριά και λέμε το όφελος και το που ωφελούμε και που βλάπτουμε, αυτόματα το όφελος είναι αυτό που υπερισχύει. Ο άνθρωπος σώζεται παίρνοντας φάρμακο. Αν δεν πάρει, δεν σώζεται. Οπότε εννοείται ότι δίνουμε. Οπουδήποτε υπάρχει συνοσηρότητα, μπορούμε να δώσουμε το φάρμακο και σε υπέρβαρους ανθρώπους, άπαξ και είναι ταλαιπωρημένοι. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Και εγώ θέλω να πω κάτι, άμα δεν υπάρχει. Θέλατε κάτι να πείτε? Εγώ θέλω. Έχουμε ένα λεπτό. Όχι, να πείτε εσείς τότε, προηγήστε. Όχι, νομίζω ότι ήρθε η ώρα. Ευχαριστούμε καταρχήν. Εξαιρετική ομιλία. Μας φωτίσατε κάποια από τα ερωτηματικά, αλλά επειδή θα έχουμε και άλλες απορίες, θα πρέπει να μας τα ξαναπείτε στο μέλλον. Πολύ ευχαρίστως. Και να καλέσουμε τους ηλεκτρολόγους καρδιολογίας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και για όλα. Τον κύριο Ντιλαβέρ και τον κύριο Τζέι να συνεχίσουν να προεδρεύσουν το επόμενο τραπέζι.